πιο ωραία τώρα είσαι. Να πούμε και ένα με γεια στο Γιάννη με την καινούργια κάμερα. Τον βλέπουμε και τον ακούμε τέλεια, ρε παιδί. Επιτέλους το παιδί. Αγαπάω πολύ. Το συνεταιρισμό της κυρίας Νεοφυλακή. Δεν είναι ανάγκη να τα λες αυτά, ρε. Θα με πάνε μέσα. Λοιπόν, για να σκεφτώ τώρα... δικό μας το κανάλι, τι φοβάστε. Λοιπόν, τώρα θα μιλήσει ο Γιάννης ο Καραγιάννης. Θα κάνω ερωτήσεις στο Γιάννη τον Καραγιάννη. Όπα. Ωραία, φίλε, τώρα. Τώρα δεις τι έχει να πάθεις. Νεαρέ. Κάτσε ένα λεπτό. Γιατί μου κόλλησε το ποντίκι. Ηρέμησε για να βγάλω... Θέλω να μου πεις, ρε μάγκα, θα σε ρωτάω τραγούδια. Περίμενε να μου πεις όμως, θέλω να μου πεις ποιος λέει το τραγούδι «Αμαρτία μου». Για κάτσε τι που μπορέσω να το βάλω και να τα ακούσεις λίγο. Εισαγγελαρίου. Μισό να γράφω τους πόντους. 10 ερωτήσεις για τον καθένα θα είναι, έτσι, για να μας φτάσει και ο χρόνος για όλους. Περίμενε, Γιάννη, περίμενε. Πω, κάνει μια ζέστη εδώ που είμαι, Ρίτα. Λοιπόν, ένα πόντο. Έχω δει ότι θέλουμε να είναι όρθια. Δεν θέλω να μου πάθει τίποτα υπεύθυνα. Αγόρι μου. Έλα, αντράκι μου, πάμε. Πάμε να σου πω άλλο τώρα. Περίμενε, γιατί πρέπει να... Χαλάρωσε, Γιαννάκο. Πάμε να βρω άλλο τραγουδιστή τώρα. Όχι, μόνο τα μόνα τραγούδια. Ξέρεις κάτι, Γιάννη. Δεν μπορώ να βάλω τραγούδια, γιατί δεν έχω άδεια να βάζω τραγούδια να παίζουνε. Όχι, βάλε τραγούδια, λέγε μου μόνο. Να του λέτε τους τίτλους θέλει, για να κάνω ένα άλλο πείραμα όμως, γιατί θέλω να δω αν θα λειτουργήσει αυτό για το παιχνίδι που ετοιμάζω. Δώσου με ένα λεπτό, βρε Γιάννη. Πες σου, θέλω να ακούσεις ένα τραγούδι, να μου πεις αν το ακούς και να μου πεις αν το καταλάβεις ποιο είναι, εντάξει. Αυτό δεν μπορούμε να βάλουμε, απαγορεύεται από τους. Εγώ έχω κάνει άλλη πατέντα όμως, δεν θα βάλω τραγούδι, θα βάλω λίγη μουσική. Ναι, Παναγιωτόπουλε, μπορείς να μπεις όποτε θέλεις, αγόρι μου. Λοιπόν, Γιάννη, μπορείς να ηρεμήσεις 2 λεπτά και να μου πεις... Βρε Γιαννάκο, από τη χαρά του ο Γιάννης πετάει τώρα. Γιάννη, χαλάρωσε να βρω ένα τραγούδι να σε ρωτήσω. Για να δούμε αν καταλάβεις αυτό ποιο τραγούδι είναι. Τι λες ρε Γιάννη, πω. Οι άλλοι το καταλάβατε, έχει απόλυτο δίκιο, έτσι είναι το μέσα στην παλή σκοτούρα μου. Εσείς Κυριάκο το κατάλαβες, άρα έχω πετύχει το στόχο μου. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, έχω κάνει ειδική ιστορία για να μπορώ να το παίξω αυτό. Δεν το έχω τελειώσει το παιχνίδι αυτό. Ωραία. Ελένη μου, Μα Γιάννη, μην πετιέσαι όλη την ώρα. Περίμενε λίγο, υπομονή. Ελένη, μπορείς να στείλεις στο Παναγιωτόπουλο το link για να μπει. Ναι. Ωραία. Όχι, εσύ θα κάτσεις εδώ μαζί μου γιατί παίζεις τώρα. Καινούργιο τραγούδι σου βάζω. Άκου. Για λέγε.
Είναι το αγάπη που έγινες δίκοπο μαχαίρι. Σωστός. Αυτό δεν είναι? Ναι. Ναι. Για να ακούω. Τώρα γιατί πας τόσο πίσω? Δεν χρειάζεται να πηγαίνεις τόσο πίσω, γιατί δεν σε ακούμε καλά μετά. Εκεί είσαι μια χαρά, αγόρι μου. Λοιπόν, άλλο τραγούδι, Γιάννη. Τώρα το βρήκε ο Γιάννης αυτό το τραγούδι, όχι? Είναι το ίδιο? Το Όχι, βρήκε. δεν νομίζω να είναι το ίδιο. Αγάπη που γίνες. Για να το ξαναβάλουμε μία, για να το ξαναβάλουμε. Ναι, λέει και ο Μάριος, αλλά θα είναι αυτό που λέει, θα είναι, δεν είναι ο τίτλος, αλλά είναι στίχη. Θα βρω και τους στίχους εγώ και θα σας πω τώρα. Ωραία, τέλεια. Μπράβο ρε Γιάννη. Να βάλουμε κι άλλο, γιατί έχουμε πει 3. Μέχρι το 10 τραγούδια θα παίξω για το Γιάννη. Εντάξει Γιάννη. Πάμε. Μην βιάζεστε, έχουμε το χρόνο μας. Περίμενε. Να το κλείσω και να σε ακούσω, τι λες. Έλα αγόρι μου, πες το. Δεν είναι το άπονη καρδιά του Καζατζίδη αυτό. Και πού δεν το βρήκες ρε Γιάννη που τα έχεις ακούσει? Καλά, μη στεναχωριέσαι τώρα. Άμα είναι να στεναχωριέσαι να μην παίζουμε παιχνίδια. Γιάννη, άκου. Επειδή δεν είναι... Άμα είναι να κλαις, δεν παίζω παιχνίδια μαζί σου, να το ξέρεις παιδάκι. Το σημαντικό είναι και να μάθουμε να χάνουμε, όχι μόνο να κερδίζουμε. Άκου τώρα το μυστικό. Άκουμε λίγο, μην τσατίζεσαι. Δεν υπάρχεις ρε Γιάννη. Γιάννη, άκουσέ με. Δεν είναι παιγμένα τα τραγούδια με που... Όταν παίζουμε δεν στεναχωριόμαστε. Γιάννη, προσπάζιο μετράει. Εδώ είμαστε για να γελάμε, Γιάννη. Και όταν χάνουμε χειροκροτάμε και όταν γελάμε χειροκροτάμε. Εγώ κάνω πολλές Ούτως ή άλλως, Γιαννάκο, εδώ έχω κάνει πονηριά. Είναι παιγμένα τα τραγούδια σε synthesizer για να σας δυσκολεύω να τα βρείτε. Για να τα κάνω ένα παιχνίδι. Δεν είναι όπως τα ακούτε από το YouTube. Πες. Να σου πω, Γιάννη, νομίζω ότι πρέπει να μάθεις. Κανείς δεν είναι τέλειος, Γιαννάκο. Κανείς δεν είναι τέλειος και κανείς δεν τα βρίσκει όλα, νεαρέ. Κανείς δεν είναι κανένας. Είμαστε μόνο για τον εαυτό μας.
Ναι, αλλά δεν θυμώνουμε με τον εαυτό μας άμα δεν τα βρίσκουμε όλα. Μην τρελαθούμε τώρα. Παίζουμε και κάνουμε πλάκα. Για πάμε τώρα να δω αν θα βρεις αυτό. Με υπομονή, μην βιάζεσαι. Άκου το καλά. Μην βιάζεσαι. Άκου. Το βρήκες? Περίμενε. Για πες μου. Μπράβο, όσα έκανα. Μπράβο ρε Γιάννη. Μπράβο Γιάννη, Μπράβο Γιάννη, μπράβο. Και είναι Γιάννη το πιο δύσκολο παιχνίδι αυτό που φτιάχνω. Το πιο δύσκολο, να ξέρεις. Αλλά δεν θέλω να στεναχωριέσαι, γιατί θα βάλω ακόμα πιο δύσκολα. Για να δούμε τώρα αυτό, αν θα το βρεις. Το βρήκε, παιδιά, με την τέταρτη νότα. Ποιο είναι, ρε? Θα πούμε και εγώ και θα πούμε και θα πάνε. Τον άτιμο. Μπράβο, Γιάννη, μπράβο. Έγινε, Μάρια, έγινε. Γεια σου. Θα μιλήσουμε μετά, Μάρια. Μισό λεπτό, Γιάννη, γιατί μου έγραψε ο Μάριος ένα μήνυμα. Να μην πετύχουμε τα πολλά. Ρε, ηρέμησε, ρε, Γιάννη. Ηρέμησε, ρε, έχεις πετρανάδια τη χαρά σου. Πω. Λοιπόν, Έφυγε την κάμερα και... Για να δω τώρα αυτό. Ετοιμάσου. Για πάμε. Το βρήκε. Ούτε το μισό δεν έχει παιχτεί. Ποιο είναι, βρε Γιάννη? Πού σου, αντράκι μου, πού σου. Πω. 6 έχει βρει, 6 από τα 10. Έχουμε άλλα 4. Παναγία μου, τι είσαι εσύ. Τι είσαι εσύ. Δεν το βάζει κανείς, το Γιάννη, το Καραγιάννη θα τα βάλω εγώ. Πάμε να σου ένα τραγούδι τώρα, σε δυσκολέψω. Για να δω. Πάμε. Για ένα του γούστου σου. Το βρήκε, λέει, κάτσε ρε. Ακόμη το ρεφρέν δεν έχει πιάσει. Εύκολο. Το ξέρω εγώ ότι το βρήκες. Για να το ακούσει και κανένας άλλος. Ποιο είναι? Ναι, αλλά μην πηγαίνεις τόσο πίσω, ρε Γιάννη. Δεν ρωτώ ποια είσαι και από πού. Μπράβο, ρε Γιάννη. 7. Εντάξει, χαλάρωσε. Λοιπόν. Ποιος έχει ανησυχία? Έχουμε live, Βάνα, παίζουμε παιχνίδι και τους κάνω κόντρες. Και μαζεύουμε live, εντάξει. Και ο Γιάννης τον που βάζω τραγούδια και μέχρι στιγμής τα έχει βρει όλα. Γιάννη, έλα, Γιάννη, πάμε, το επόμενο. Το βρήκες κατευθείαν, αγόρι μου. Ποιο είναι, χαρά μου? Ας να ακούσουμε λίγο, ρε, τα βιαστικέ. Εγώ το βρήκα. Μπράβο, Βάνα. Θα το πω. Και εγώ το βρήκα. Λέγε, Γιάννη. Άπονη ζωή, μπράβο, ρε, Γιάννη. Μπράβο, 8 στα 10.
Συνεχίζουμε, Γιάννη, πάμε για το ένατο. Περίμενε, Γιάννη, περίμενε. Άλλα δύο. Άλλα δύο, άντρα μου, άλλα δύο. Πάμε. Ένα νούμερο θα πάμε. Το βρήκε πάλι. Όπα, συγγνώμη, πάτησα λάθος κομβίο. Μισό λεπτό. Ποιο είναι, ρε Γιάννο? Πού σου, αγόρι μου, πού σου? Τι είσαι εσύ, ρε Γιάννο? Έβαλε στα γυαλιά. Ο Χριστός και η Παναγία, βρε Γιαννάκη. Λοιπόν, αφού είστε like πάω μέσα, Δέσποινα, άμα τελειώσετε θα το πούμε. Ναι, χαρά μου, ναι. Λοιπόν, για πάμε τώρα να βάλουμε το τελευταίο, Γιάννη. Φύγαμε. Ποιο είναι, ρε Γιάννη? Δεν είναι ωραίος και ωραίοι. Δεν είναι το ωραίος και ωραία. Για άκου λίγο, για άκου. Μην βιάζεσαι. Είναι από ελληνική ταινία αυτό. Ακριβώς, γαρίφαλο στο αυτί και ο κύριος Καραγιάννης, ένα χειροκρότημα. 10 στα 10, ρε φίλε, 10 στα... Τι αγόρια είσαστε εσείς, παιδί μου. Μάνα μου. Έχουμε τρελαθεί εδώ πέρα. Λοιπόν, Μπράβο, Γιάννη. πάμε να δούμε τι παιχνίδι θα παίξω επόμενος. Τι θα σκαρφιστώ τώρα. Μου δίνετε 2 λεπτάκια να το οργανώσω στο μυαλό μου. Κυρία Νικολέτα, εσείς δεν είναι να πάτε στον οδοντίατρο? Δεν είναι να πάτε στον οδοντίατρο? Περιμένεις τον πατέρα σου. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, ωραία. Νικολέτα, μην μιλάς τώρα, να παίξει ο Κυριάκος. Κυριάκο, ψηλά το κεφάλι. Έλα, Γιάννη. Στη σημερινή εκπομπή μπορούμε να τη βάλουμε στο κανάλι μου. Γιάννη, αυτό δεν είναι να το κουβεντιάσουμε τώρα, αντράκι μου, μετά που θα τελειώσουμε. Τώρα παίζουμε, εντάξει? Ναι. Ωραία. Άμα δεν μπορώ εγώ,